Χιλιάδες άτομα συγκεντρώθηκαν κατά την πρώτη μέρα διεξαγωγής της γιορτής κρασιού στην Αλεξανδρούπολη. Σύμφωνα μάλιστα με κάποιες εκτιμήσεις, ο αριθμός των επισκεπτών πλησίασε τις 10.000, αν και ακόμα δεν έχουν δοθεί επισήμως αριθμοί. Θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου, γιατί απόψε δείξατε ότι τη γιορτή κρασιού σαν εκδήλωση, σαν ένα πολιτιστικό γεγονός που πλέον έχει καθιερωθεί και γίνεται θεσμός για την πόλη μας, την αγκαλιάζετε και είστε δίπλα μας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Η Μαλίνα Σλαρνίδου καταχειροκροτήθηκε και τραγούδησε για περίπου 2 ώρες για τους παρευρισκόμενους. Είναι μια γνήσια πολιτιστική εκδήλωση που την περιμένει ο λαός του Δήμου της Αλεξανδρούπολης, αλλά όχι μόνο, θα έλεγα, της Θράκης, θα έλεγα της περιφέρειας, θα έλεγα που απευθύνεται στο λαό της γειτονικής Βουλγαρίας και της γειτονικής Τουρκίας. Είναι μια γνήσια διασκέδαση όπου χορεί, τραγούδια, μουσικές, ανταμώνουν μαζί με χιλιάδες ανθρώπους κάθε βράδυ επί 7 ολόκληρες μέρες και αυτή η λαϊκή συνάθρηση δημιουργεί το πολιτιστικό γεγονός του καλοκαιριού. Εδώ λοιπόν ρίζες, ήθη, έθιμα, τραγούδια, παράδοση που με αισιοδοξία κόντρα στα οικονομικά μεγέθη τα χαμηλά και δίνουμε το μήνυμα ότι ο ελληνικός λαός μπορεί να χαίρεται και να διασκεδάζει κόντρα σε όσα συμβαίνουν στην τύχη του και στην εξαετία την άσχημη. Καλούμε όλη την περιφέρειά μας, από την Καβάλα μέχρι και την Οριστιάδα, να έρθουν αυτές τις 7 μέρες, να απολαύσουν γνήσια μουσική, γνήσιους χορούς, χορευτές, 680 χορευτές, θα περάσουν μέσα από την πίστα των 410 τετραγωνικών μέτρων, να χορέψουμε και να ενώσουμε πραγματικά τη χαρά μας για να διαλύσουμε προς όλους ότι μπορούμε να ζήσουμε ευχάριστα.